το μετάγγιση του πληρώματος, σας καλωσορίζουμε στο σχόλιο. Το ανακοίνωση θα ακολουθεί αφορά το ταξίδι μας και την ασφάλεια της ζωής στη θάλασσα. Κυρίες και κύριοι, το πλοίο μας είναι πλήρως εξοπλισμένο και συμμορφώνεται σε όλους τους διεθνείς κανονισμούς που αφορούν την ασφάλεια της ζωής στη θάλασσα. Παρακαλούμε να ακούσετε προσεκτικά τις ακόλουθες οδηγίες που αφορούν καταστάσεις εκτάκτου ανάγκης. Σε περίπτωση πραγματικού κινδύνου, με το άκουσμα του σήματος των 7 βραχίων σειρισμών, ακολουθούμενοι από ένα μαγούλο σειρισμό, από τη στήριξη των αερογράφων του πλοίου, και τις αυτοσυντρέφτες σημάνες και τις οδηγίες του πληρώματος. Το πλοίο διαθέτει δύο σταθμούς συγκέντρωσης. Ο σταθμός συγκέντρωσης Α βρίσκεται στο κατάστρωμα 1, τρίμα, έξω από το κυρίω σαλόνι. Ο σταθμός συγκέντρωσης Β βρίσκεται στο κατάστρωμα 2, έξω από το μικρό σαλόνι του πλοίου. Σωσίδια ανηλίκων και παιδικά βρίσκονται κάτω από όλα τα καθίσματα στα δύο σαλόνια του πλοίου, καθώς και σε όλους τους σταθμούς συγκέντρωσης. Σε περίπτωση εγκατάλειψης του πλοίου, το πλήρωμα θα σας προμηθεύσει με σωσίδια στους σταθμούς συγκέντρωσης και θα σας οδηγήσει με ασφάλεια στις σωσίδιες σχεδίες. Οι καιρικές συνθήκες της διαδρομής μας έχουν αποφερθεί καλές και υπολογίζουμε την άφηξή μας σε περίπου 1 ώρα και 35 λεπτά. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας και σας ευχόμαστε ένα ευχάριστο ταξίδι. Ladies and gentlemen, on behalf of our captain and the crew, welcome